κάντο όπως ο Σάβρας. Όπως ο Σάβρας. Για πρωινό τρώει έναν πολιτικό. Τον τροϊκανό τον έχω για δεκατιανό. Ο νομοθέτης είναι το μεσημεριανό. Και τον άρχοντα του πλούτου τον κρατάω για βραδινό. Αρωματάδες και αρωματούδες μου, παλμινιώτες και παλμινιώτισσες, καλημέρα σας. Είμαι ο τραγουδός ευρώς σας, δηλαδή ο Έρπον, ο φωλιδωτός σας, ο Σάβρας, ο Ταμ Ταμ Ταμ. Tam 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 tam. Κάντο πως ο Σάβρας και σήμερα, όπως κάθε Πέμπτη αγαπητοί μου ακροατές, και που δεν είναι ποτέ σκέτο, διότι διαθέτει και εκλεκτούς συνεργάτες, την Πίπα Μπούκοστον με το όνομα Πίπα, αυτή η άγνωστη. και την Γιάννα International. και όλα αυτά από εδώ, από το Ράδιο Παλμός 104,2, εν το αρώμα της Κατερίνας Κανελάκου, της αγαπητής μας φιλτάτης και κανελωμένης και πολυτραγουδισμένης Κατερίνα Κανελάκου, Κατερίνα Κανελάκου, κουκουκου. Κατερίνα Κανελάκου, Κατερίνα Κανελάκου. Και ξεκινάω το σαυροπρόγραμμα με σαυρίσιο ερώτημα βλακός. Okay, go! Τι είναι η δημοκρατία? Μην είναι η οργάνωση καλή κράτους και κοινωνίας? Okay. Μην είναι η ανάπτυξη και οι παροχές υπηρεσίας? Okay. Μην είναι όταν πίστοση οι τράπεζες μας δίνουν για να την παίρνουν πίσω εις πολλαπλούν του τέστην να μας γδίνουν? Okay. Τι? Δεν είναι τίποτα από όλα αυτά? Όχι, όχι. Τότε καλώς ήρθατε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτή ξέρει ότι η οργάνωση, ανάπτυξη, υπηρεσίες και λεφτά δεν σημαίνουν απαραίτητος δημοκρατία και γι' αυτό τα προτιμάει. Να μπορεί, βρε παιδί μου, να το γυρίσει και σε δικτατορία καλή ώρα, χωρίς να χαλάει το ευρωπαϊκό της προφίλ. Και τώρα που είπα δημοκρατία, μου ήρθε στο μυαλό το απάβγασμα αυτής στην Ευρώπη. Η Μεγάλη Βρετανία. Ναι, εκεί δεν έχουν γραπτό σύνταγμα, όσο και αν ακούγεται απίστευτο. Μονάχα τη Μάγνα Κάρτα έχουν, που εκδόθηκε μόλις το 1215 μετά Χριστόν, δηλαδή σαν θες ένα πράγμα. Και έχουν και ποινικό δίκαιο για την καλή οργάνωση της κοινωνίας τους. Τι την κάνουν τη δημοκρατία? Ναι, το ξέχασα. Εκεί έχουν και μοναρχία, με τη Βασίλειο Ελισάβετ τη δεύτερη για μοναρχέσα. Προχωρημένα πράγματα δηλαδή. Θα μου πείτε πως μου ήρθαν όλα αυτά τώρα στο μυαλό. Διάβαζα την Εσπρέσο της Βρετανίας τις προάλλες, δηλαδή την Angry Sun. Έγραψε σε μια πολύ μικρή είδηση, ίσα που την έπαιρνε το μάτι σου, ότι η πεντάμορφη δούκισσα της Κορνουάλης, η Καμίλα, που είναι κουνιστή και λυγιστή και στον κόσμο όλο ξακουστή, πιέζει τον έτερο πεντάμορφο, τον πρίγκιπα Κάρολο, να πάνε, λέει, μαζί τουρνέ στις χώρες της Αφρικής. Είναι κουνιστή και λυγιστή και στον κόσμο όλο ξακουστή. Την είδα μια φορά στην Αφρική σε μια ερημό και την έχω φίλη κολλητή. Είναι μια Καμίλα, είναι μια Καμίλα, μια Καμίλα όμορφη που μασάει φύλλα. Είναι μια Καμίλα, είναι μια Καμίλα, μια Καμίλα όμορφη που μασάει φύλλα. Μια άλλη πεντάμορφη Βρετανίδα απ' την άλλη που κλέψε πρόσφατα τα φώτα της δημοσιότητας είναι η Βαρόνι Άστον. Έτσι που είναι η μούρη σου, μη μου τον πιάνεις άστον. Βρε Βαρόνι Άστον, βρε Βαρόνι Άστον, έτσι που είναι η μούρη σου, μη μου τον πιάνεις άστον. Βρε Βαρόνι Άστον, βρε Βαρόνι Άστον, έτσι που είναι η μούρη σου, μη μου τον πιάνεις άστον. Ανέλαβε πρωτοβουλία αυτή η πεντάμορφη για την υπογραφή συμφωνίας μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης, Ηνωμένων Πολιτειών, Ρωσίας, Κίνας και Ιράν, ώστε να ελεγχθεί ο εμπλουτισμός ουρανίου που κάνει το τελευταίο μέσω του πυρηνικού του εργοστασίου παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας, για να είναι σίγουροι όλοι ότι μόνο το Ισραήλ θα έχει πυρηνικά όπλα στην περιοχή. Έλαντε όμως που το Ισραήλ δεν συμφωνεί με αυτήν την συμφωνία καθόλου. Μιλάμε ότι το έχει πιάσει κάμα και σύγκαμα μαζί. Κάμα, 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 σοκολατσελί. Κάμα, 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 οχεβετανί. Κάμα, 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 σοκολατσελί. Κάμα, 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 οχεβετανί.
Πίπα Report. Από την Πίπα Μπουκοστόουν. Πίπα αυτή η άγνωστη. Επειδή καλοί μου ακροατές, όπως είδατε, από εδώ πάμε, από εκεί πάμε και όλο αναπόφευκτα στη Μέση Ανατολή ξαναγυρνάμε, παρήγγειλα κι εγώ στην έγκριτη ρεπόρτερ και συνεργάτηδα του Κάντου όπως ο Σάβρα στην Πίπα Μπούκοστον με το όνομα ρεπορτάζ, για να μας βρει και να μας πει με επιχειρήματα αν έχουν ή αν δεν έχουν σχέση τα όσα δεινά περνάμε εμείς εδώ στην Ελλαδάρα μας με τα δεινά και τρεις-δεινά που περνάει ο κόσμος στη Μέση Ανατολή. Και αυτή η Πίπα τούτη τη φορά δεν μου στείλε κείμενο. Μου απάντησε καλλιτεχνικά, εμπνεόμενη από μουσικό απόσπασμα της προηγούμενης ραδιοπαρέμβασης, από τι μου είπε. Με το κομμάτι δηλαδή που ακούγεται από κάτω να παίζει, που είναι κάργα της φτιάξης και θέλω να τσιφτετελωθώ. Και που μας το αφιερώνει, λέει, γιατί τα μνημόνια, οι φόροι και τα χαράτσια πέφτουν σε εμάς εδώ το ένα πάνω από το άλλο, παμ, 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 όπως πέφτουν οι βόμβες στη Μέση Ανατολή. Και έχουν το ίδιο αποτέλεσμα. Νεκρούς εδώ, νεκρούς και εκεί. Δεν έχει κι άδικο. Γεια σου ρε Πίπα με τα κέφια σου! Άιντε χορεύτε γιατί χανόμαστε! Έλα ρε παιδί μου! Πίπα αυτή η άγνωστη. Πίπα Μπουκοστόουν. Πίπα Report. Emotive. Παρακαλώ, φωνάξτε τα 100. Πίπα Report. Από την Πίπα Μπουκοστόουν. Πίπα αυτή η άγνωστη. Πίπα μου, αυτό σου το ρεπορτάζ το ευχαριστήθηκα όσο κανένα άλλο. Ρίξαμε κάτι τσιφτετελιές εδώ πάνω στο γραφείο με την διακανελωμένη μαζί, που κοντέψαμε να πάρουμε σβάρνα και την κονσόλα και τα μικρόφωνα και τα πάντα. Ο αφεντικός ο Παρλαβάντζος δε μας χτύπαγε παλαμάκια από κάτω που να τον εδείς, μας άνοιγε σαμπάνιες, μας έκανε επιτάφιο από τα γαρίφαλα. Σου λέω για τρελά τέτοια. Αχ, καλό ήταν για ζέσταμα, γιατί ήρθε και η ώρα της γυναίκας δισεκατομμύριο, της Γιάννας International. Βίβα η Γιάννα, βίβα τα πλούτη και το δράμα. Βίβα η Γιάννα, βίβα τα φώτος και τα φράγκα. Γεια σου πανέμορφη. Γεια σου Σαβρούλη μου. Γεια σου κοινό. Τι τρέχει βρε και έχεις κατεβασμένη μούρη? Πέσανε τα καράβια σου έξω. Η θαλαμιγή μου είναι μια χαρά Σαβρούλη μου και αραγμένη σε λιμάνια των 5 υπήρων σε πληροφορώ. Άλλα τρέχουν. Άστα. Μην τα ρωτάς. Γλέντασε εκεί με τη σιχαμένη μπογιατίστρια την Κανελάκου κι άσε με μένα την πάμπλουτη στη στενοχώρια μου. Τι δεν θα μου πεις τι συμβαίνει? Δεν έχεις πάρει τίποτα χαμπάρι? Αν εννοείς το δημοσίευμα που κυκλοφόρησε τελευταία και που λέει ότι έχει γίνει κατάχρηση 13 δισεκατομμυρίων από την Οργανωτική Επιτροπή του 2004 της οποίας προέδρευες, ναι, το έχω διαβάσει. Ψέματα είναι? Όχι καλέ. Θα βρω εγώ μπροστά μου λεφτά και θα τα αφήσω έτσι. Χαζή δεν είμαι. Τότε σίγουρα δεν σου κάτσε καλά η σιλικόνη. Επειδή ξέρω πως άμα δεν σου πω θα με πρίξεις σαν να με έχω βγει μόλις από το χειρουργείο, θα σου πω. Άντε και κοντεύω να σκάσω από την περιέργεια. Θυμάσαι το καλοκαίρι που μόλις πέρασε, που έγραψε ένας δημοσιογράφος στην εφημερίδα Τα Νέα ότι σκέφτεται ο ΣΥΡΙΖΑ να με προτείνει και να με υποστηρίξει για δήμαρχο της Αθήνας στις εκλογές? Πώς δεν το θυμάμαι? Την 1η Ιουλίου δημοσιεύτηκε και ήταν άρθρο του Γιώργου Παπαχρήστου. Εγώ τον είχα βάλει να το γράψει. Ήθελα να βολιδοσκοπήσω τις προθέσεις του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν με θέλανε όμως. Άλλα μου λέγανε από κοντά. Εγώ φταίω που έχω βάλει το γιο μου να γίνει μέλος αυτού του κόμματος. Ο Θεός να το κάνει.
Ναι, αλλά πρόσφατα βγήκε και ο Ευρυπίδης Τηλιανίδης και σε πρότεινε για υποψήφια δήμαρχο της Αθήνας με τη Νέα Δημοκρατία. Εγώ τον έβαλε κι αυτόν. Αλλά πάλι τζίφος. Ούτε η Νέα Δημοκρατία με θέλει, Σαβρούλη μου, και με να σκάσω. Οι επικοινωνιολόγοι σου τι σου λένε, βρε παιδί μου? Τι να πούνε κι αυτοί οι άχρηστοι Αμερικάνοι, βλέπεις, και δεν ξέρουν τις ιδιοτροπίες της ελληνικής αγοράς. Γιάννα μου, τώρα που το σκέφτομαι, κακώς χρησιμοποιείς αλλοδαπούς επικοινωνιολόγους. Εσένα αυτό που σου χρειάζεται είναι ένας μάνατζερ, ένας image maker, και μάλιστα Έλληνας που να γνωρίζει την νοοτροπία εμάς εδώ των Ελλήνων. Σε ποιον απευθυνθώ, μωρέ Σαβρούλη μου, που λείπω τόσα χρόνια από την Ελλάδα και δεν ξέρω ποιον να αγοράσω με τα λεφτά μου? Μην τα φάει και τσάμπα. Μην ανησυχείς, Γιάννα μου. Ξέρω εγώ τον καλύτερο. Τον Ηλία τον Πισινάκη. Και είναι καλός αυτός. Μόνο καλός. Τέλειος. Ο αρχιερέας του τίποτα, σου λέω. Του τίποτα, Δηλαδή, γνωρίζοντας τι είναι να είσαι το τίποτα, αλλά να πουλάς μούρι, παίρνει ακόμη και τα τίποτα και τα κάνει κάποια. Αλήθεια? Θέλω να αναλάβει και εμένα αυτός ο τίποτας. Μισό λεπτό. Επειδή στη βράση κολλάει το σίδερο, περίμενε μια στιγμή στο ακουστικό σου, να τον πάρω από την άλλη γραμμή, να συνομιλήσετε κατευθείαν. Περιμένεις? Καλέ, περιμένω. Αχ, μπράβο σου, Σαβρούλη μου. Με γεμίζεις ελπίδα. Ναι. Έλα, Ηλία, καλημέρα. Χαθήκαμε, βρε παιδί μου. Μια σάβρα που ήρθε πάλι από τα παλιά. Τι κάνεις, γλυκιά? Μια χαρά είμαι, Ηλία μου. Και σε παίρνω από τον αέρα του Κάντο Ποσοσάβρας, γιατί έχω μια φίλη που χρειάζεται επιγόντως και απεγνωσμένα τη βοήθειά σου. Τι, κι άλλη πίπα μάζεψες εκεί? Αυτό δεν είναι το Κάντο Ποσοσάβρας, αγάπη μου. Το εν τούτο πίπα είναι. Όχι, μωρέ, εδώ μιλάμε για τη Γιάννα International. Και τι θέλει, να τη βγάλω στο Eurovision? Δεν μπορώ. Φέτος θα γίνει απευθείας ανάθεση από την Υπουργέσα την Καψού που για να λάβει τη Δουτού, και θα φτύνουμε τον κόρφο μας με αυτό που θα στείλει στη Eurovision. Φτού! Η Γιάννα International θέλει να σε προσλάβει για μάνατζερ, να της φτιάξει το image, ώστε να μπορέσει να βάλει υποψηφιότητες στις επόμενες εκλογές για δήμαρχος της Αθήνας. Γιατί ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ ούτε η Νέα Δημοκρατία τι θέλουνε. Θα γίνουμε και συναδέλφισες στο Δήμο. Για δώστη μου να της μιλήσω. Στην άλλη γραμμή είναι και σ' ακούει, μίλα της. Γεια σου, Μούτζα φιλοθέης και προαστίων. Το μούτζα σου το πλύνεις ή μιλάω σε άπλητη? Σαβρούλη μου, αυτός με βρίζει. Δεν σε βρίζω, μωρή, σε κράζω. Τότε εντάξει. Λοιπόν, στο ψητό έχουμε και λέμε. Τραγουδάς? Αμέ, έχω βγάλει και CD. Το My Greek Prama Collector's Edition. Μπράβο, το καινούργιο πράμα είναι άλλο πράμα, και όταν είναι πράμα είναι καλό. Χορεύεις καθόλου ή σε βλέπουν οι πίστες και φεύγουν? Ρίχνω εγώ κάτι τσιφτετέλια που σπάνε τα πατώματα. Μια χαρά είσαι για δημαρχέσα, θα σε ανελάβω, αλλά θα κάνεις μόνο τι σου λέω εγώ, γιατί το ελληνικό κοινό είναι πολύ απαιτητικό και στον άρτο και στα θεάματα. Δεν θέλει να σε βλέπει ως δημαρχέσα για να σε ψηφίσει, κατάλαβες? Αν κατάλαβα, μωρή, κατάλαβα και παρακατάλαβα, κύριε Πισινάκη. Και εσύ, μωρή άπλητη σαύρα, κοίτα επιτέλους να αλλάξεις το όνομά σου, γιατί το τραγουδόσαυρος δεν είναι διαχειρίσιμο επικοινωνιακά και δεν σε βλέπω να κάνεις ποτέ καριέρα με αυτό. Το όνομά μου άστο κάτω, γιατί δεν σηκώνω μίγα στο σπαθί μου γι' αυτό, εντάξει? Πού να προλάβει να κάτσει μίγα στο σπαθί σου, αγάπη μου, αφού τη τρως? Καλά κάνω. Και αυτός ο τίτλος, Κάντο Ποσοσάβρας, ποια είσαι, μωρή, ο Μπέκαμ? Είμαι τραγουδόσαυρος και αυτό μου φτάνει και μου περισσεύει. Γιάννα, άντε χαιρέτα το κοινό σου, γιατί θα τον βρίσω έτσι όπως το πάει. Είσαι και μπρουτάλ, Σάβρα. Άσε το δράκο του κόμμοντο να βγει από μέσα σου. Όχι, μην τον βρίσεις που θα με αναλάβει την πάμπλουτη να με κάνει στάρ. Χαιρέτα λέμε. Γεια σου, κοινό. Θα σας περιμένω εδώ την άλλη Πέμπτη και ως τότε να είστε όλοι καλά. Γιατί εγώ θα είμαι σίγουρα καλύτερα και με βελτιωμένο image. Για πάμε εμείς τώρα να ακούσουμε ένα σαυρίσιο τραγούδι έτσι για να δει και να θυμηθεί και ο Ηλίας τι εστί τραγουδόσαυρος. Τα μάτια μου έχουν τη δύναμη να σε υπνοτίσουν. Κοιμάσαι, κοιμάσαι. Πεινάω. Φάε το χέρι μου. Κι εγώ πεινάω. Φά το πόδι μου. Ανάλυσε το μου καλά και με μεγάλο πάθος δώσε μου πληροφόρηση σε μήκος και σε βάθος.
Μαστίγωσε μου το μυαλό. Το ξέρω δεν διστάζεις. Κι αφού δηλώσω υποταγή, θα κάνω τι προστάζεις. Αυτή είναι η αλήθεια, ναι η γυμνή αλήθεια. Το ποιος δεν την αντέχει, στο νου του κάτι έχει. Αυτή είναι η αλήθεια, ναι η γυμνή αλήθεια. Το ποιος δεν την αντέχει, στο νου του κάτι έχει. Πες μου να κάνω πιο φτηνό το μεροκάματό μου. Πως τραπέζες και αγορές γουστάρουν το καλό μου. Δείξε υπουργούς και βουλευτές, δείξε μου μεγιστάνες που χρόνια πείσαν πως εμείς όλοι είμαστε πουτνές. Πεινάω. Πάρε το χέρι μου. Εγώ πεινάω. Πάρε το πόδι μου. Ναι η γυμνή αλήθεια, κι όποιος δεν την αντέχει, στο νου του κάτι έχει. Αυτή είναι η αλήθεια, ναι η γυμνή αλήθεια, κι όποιος δεν την αντέχει, στο νου του κάτι έχει. Αυτή είναι η αλήθεια, ναι η γυμνή αλήθεια, κι όποιος δεν την αντέχει, στο νου του κάτι έχει. Αυτή είναι η αλήθεια, ναι η γυμνή αλήθεια, κι όποιος δεν την αντέχει, στο νου του κάτι έχει. Τα μάτια μου έχουν τη δύναμη να σε υπνοτίσουν. Κοιμάσαι, κοιμάσαι. Αυτά και για σήμερα, αρωματάδες και αρωματούδες μου, παλμινιώτες και παλμινιώτισσες. Την άλλη Πέμπτη πάλι εδώ στις 11.30 το πρωί και ως τότε να δίνετε πολύ σημασία στους πλησίον σας και καθόλου μα καθόλου στο image σας. Να είστε ο εαυτός σας. Κάντο όπως ο Σάβρας. Όπως ο Σάβρας. Κάντο όπως ο Σάβρας. Όπως ο Σάβρας. Όπως ο Σάβρας. Όλη τρέλα που μας δέρνει εδώ μέσα.